Είναι μια καινούρια χρονιά για όλους μας, για μένα, για παιδιά, για την ομάδα, γιατί όπως έχουμε ξαναπεί, είναι μια ομάδα η οποία αποτελείται από 7-8 καινούρια άτομα. Θα πρέπει σε σύντομο χρονικό διάστημα να δέσουμε. Πρέπει οπωσδήποτε να κάνουμε ένα restart, γιατί πέρσι η χρονιά χάθηκε και θα έλεγα χάθηκε άδικα λόγω του αποτελέσματος ότι δεν παίζει φέτος Ευρώπη. Αυτά πρέπει όλα να τα βάλουμε κάτω, να υπολογίσουμε και να δουλέψουμε πάνω σε αυτά, ώστε να είμαστε έτοιμοι μέσα στη χρονιά να πετύχουμε τους στόχους μας. Τώρα, αν με ρωτήσεις τους στόχους, δεν πρόκειται να σου πω. Οι στόχοι είναι από παιχνίδι σε παιχνίδι, κοιτάμε διαφορετικά και στο τέλος θα κάνουμε ένα ταμείο για να δούμε πού βρισκόμαστε. Δεν υπάρχει κάποιο μυστικό. Για μένα αυτό που είναι σημαντικό είναι η προπόνηση και μέσα από την προπόνηση θα μπορέσουμε να δουλέψουμε πράγματα τα οποία έχω στο μυαλό μου και δεν είναι τις παρούσεις να αναφέρω.